παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Geometry Dash. Ναι, πάμε να παίξουμε. Ωραία παιδιά, να ξέρετε δεν είμαι και πολύ καλός. Τα ξέρετε. Όσοι είστε καλοί γράψτε μου στα σχόλια. Τώρα τι χάνω. Τέλος, πάμε. Ωραία, πάμε παιδιά. Δεν ακούγαμε πολύ με τα μηχανάκια γιατί είμαι έξω τώρα. Αλλά υγεία μωρέ. Θέλετε να δείτε το περιεχόμενο, έχει τη φωνή μου να ακούσετε. Έτσι που σάμε, έτσι μου τα σύμφωνα. Ωραία, τι γίνεται εκεί στα κόκκι. Πάμε για την αναπτύξη. Όχι, 74. Έλα ρε φίλε. Άντε καλέ. Πάμε την Backtrack. Πάμε. Θα βάλεις μουσική Πάμε ρε φίλε, τι χάνω. Ωραία φίλε, ωραία παραγγεία μου. Ωραία φίλε, είναι πολύ δύσκολο εδώ πέρα. Όχι. Που χάνω. Όχι. Ωραία, καλά πάμε εδώ πέρα. Ωραία, πάμε. Ωραία φίλε. Ωραία, όχι ρε. Θα πάμε σε άλλη πίστη. Πάμε και σε αυτή. Πρώτη. Μπομ. Όχι. Σας απαθανατήσαμε και εμείς είστε τέλειοι. Κάνουμε stories τώρα. Ψάξαμε μουσική, κόβουμε στο YouTube, είτε
Κοιτάξτε τι πήρα. Θα το βάλω τώρα. Το καινούργιο μου σπίτι. Είναι το καλύτερο από όλα. Το καλύτερο από όλα. Πάει πολύ γρήγορα. Αυτό δικό μου το κινητό ρε και κάντε. Έλα ρε. Θέλεις να το φέρω? Όχι, αφού πρέπει να το κάνεις τώρα. Ναι, και ήρθε η ώρα να κάνουμε το outro. Μόλις χάσω. Χάσε ρε τώρα, βρήκες να μην χάνεις. Κοίτα εδώ ρε. Κοίτα εδώ. Δεν μπορώ τώρα. Τώρα δεν γίνεται να μην χάσω ρε φίλε, γιατί πάντα χάνω εδώ πέρα. Τώρα, κοίτα εδώ, ναι παιδιά, ήρθε η ώρα να κάνουμε τα outro. Και αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Like, subscribe, τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι.